Πες τα ντόκτορ. Ο Άγιος Γεώργιος. Ο Καβαλάρης. Ο Δράκος δεν γιορτάζει. Ο Καβαλάρης γιορτάζει, έτσι. Θυμήθηκες στη μάνα μου ότι πριν 35 χρόνια και 8 μήνες περνούσε απίστευτα ωραία. Εγκαιριάζουμε το καινούργιο σπίτι και χαίρομαι ιδιαίτερα διότι μετά από 10 χρόνια ένα όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. Όπως? Σε φορολογήσαμε. Με τη βόητα σχολή που έβγαλα. Έψαχνα να βρω μια ομάδα που να αγαπάει αυτό που κάνει, να το κάνει με μεράκι, να το διασκεδάσει. Τους προσκόπους λέει. Και τα αποτελέσματα αυτού που κάνει να γραφτούν στην ιστορία της. Όπως? Τη βρήκα! Και είμαι ευτυχισμένος. Ίσα η ελπίδα μας. Χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, νιώθεις το φως και όλοι να λέμε ένα σοφός. Να σου πω, τώρα που βγάζω βιντεάκι. Βιντεάκι. Ναι, αλλά θα είναι Πήγαινε γαμάτο. κοντά στο Οπότε Γιώργο. πάρ' το θέλει. Πού να, πώς θα να πάω κοντά, μωρέ. Άσε να